Οι αναμνήσεις μου από τον Παπατήχωνα του ιερομονάχου Αγαθαγγέλου. Ο Παπατήχων, κατά κόσμον Τιμόθεος Γκολεγκόφ, γεννήθηκε στο χωριό Νόβαγια Μιχαηλόσκα της Ρωσίας το 1884 από ευλαβείς γονείς, τον Παύλο και την Ελένη. Περιόδευσε περί τα 200 ρωσικά μοναστήρια και επισκέφτηκε το Σινά και την Παλαιστίνη. Στο Άγιο Όρος έζησε 60 χρόνια. Κοιμήθηκε στις 10 Σεπτεμβρίου του 1968. Αυτά είναι τα στοιχεία της ταυτότητάς του. Όμως, αυτός ο τρυφερός βλαστός της Αγίας Ρωσίας, ο ευώδης ανθός του Ιερού Άθωνα, έχει κάποια άλλα στοιχεία ελκυστικά που δεν τον άφησαν να περάσει απαρατήρητος από τα χώματά μας. Μάλιστα, μας ευχαριστούσε για τη φιλοξενία που του κάναμε. «Ευχαριστώ τους Έλληνες για τη φιλοξενία», έλεγε συχνά. Θερμός λάτρης της Θεοτόκου, άξιος λειτουργός του υψίστου, η Θεία Λειτουργία, ακριβή χαρά του, άνθρωπος αγάπης, προσευχής, κατανήξεως, ταπεινώσεως, ακτήμων, νηστευτής, χαρισματούχος ερημίτης, εραστής των ουρανών. Το έδειχνε με τη συνεχή μνήμη του θανάτου, την αμεριμνησία και τη χαρά του. Σανίδια είχε για κρεβάτι και μπαλωμένα ράσα για σκεπάσματα. Τα αγρίμια του βουνού, φίλοι του. Άφθονα έχινε τα δάκρυά του στο ξύλο του τιμίου σταυρού που είχε στην καλύβη του. Με τα χέρια του άνοιξε τον τάφο του. Το δόξασε ο Θεός. Είχε γίνει ένα με την αναπνοή του. Την ώρα του θανάτου του προγνώριζε από καιρό. Η μορφή του μένει αλυσμόνητη για τη φωτεινότητα της ειρήνης της. Η πρώτη γνωριμία. Τον πρώτο μου χρόνο, στο Άγιο Όρος, στη Μονή των Ιδήρων, γνώρισα τον μέγα πνευματικό Παπατήχωνα. Ένα πρωί της Ανοίξεως, μετά από την πρωινή ακολουθία, κατέβηκα στην πύλη της Μονής, όπου ήταν τότε πορτάρης ο γέροντάς μου, ο γέρον Κλεόνικος. Για μια στιγμή βλέπω έναν λαμπρό γέρο καλόγερο. Τα τριμμένα ράσα, το κοντό ζωστικό, έκρυβαν έναν άρχοντα. Η λάμψη του προσώπου του, η μακριά γενιάδα του, η γλυκιά ομιλία του, η αγάπη και η απλότητά του γέμισαν την καρδιά μου χαρά και συγκίνηση. Δίχως να ξέρω ποιος είναι, ήθελα να τον προσκυνήσω, να λάβω την ευλογία του. Πίστευα πως η ευλογία του ήταν ευλογία Χριστού. Σαν φτωχός, του έδωσα κι εγώ κάτι τι να ήταν, μια ρέγγα, που ήταν για αυτόν πλούσιο γεύμα, δίχως να το ξέρω. Παιδί εγώ, Άγιος αυτός, οι καρδιές μας έγιναν μια. Σαν διψασμένος, κάθισα για λίγο κοντά του, να το ρωτήσω. «Πού μένεις?» «Ερημίτης», μου απάντησε. Θαύμασα και ζήτησα πάλι να με ευλογήσει. Καθίσαμε στον καναπέ και επέμενα να το ρωτώ πού μένει. Τέλος μου είπε, «Στην Καλιάγρα». Του λέω, «Μόνος?» «Όχι, παιδί μου», μου λέει, «μαζί με τον Θεό και την Παναγία. Συντροφιά μου είναι τα πουλάκια που όλο το χρόνο δεν φεύγουν από εκεί. Κάθε ημέρα μαζί ψάλουμε. Τι χαρά κάθε πρωί να κελαϊδούν. Δόξα τω Θεώ. Έχω χρόνια πολλά στο Άγιο Όρος. Από εκείνη την ώρα του αφοσιώθηκα. Ζητούσα να το γνωρίσω περισσότερο. Η ημέρα αυτή ήταν για μένα σημαντική. Όταν διηγήθηκα τη συνάντησή μου αυτή στο γέροντά μου Κλεόνικο, αυτός μου είπε, «Αυτός είναι ένας Άγιος, παιδί μου». Επιθυμούσα να επισκεφτώ την κατοικία του. Μια μέρα πήγαμε με τον πατέρα Γερβάσιο που ήξερε το μονοπάτι. Ο τόπος που έμενε ήταν έρημος. Σαν φτάσαμε στο καλυβάκι του, σαν να ήταν ακατοίκητο, χτυπήσαμε τη μικρή πόρτα και με το διευχόν ακούσαμε το αμήν και μας άνοιξε. Η χαρά του μεγάλη, όσο η αγάπη του, αγάπη που έδειχνε
δίχως εξαίρεση σε όλους. Με στοργή μας πήρε μέσα και μας πήγε πρώτα στην εκκλησία, μια μικρή με ένα στασιδάκι και έναν εσταυρωμένο μεγάλο, που σήμερα σώζεται στη Μονή Ιβύρων. Μας λέει: «Ψάλατε το άξιον εστί και το σώσον, Κύριε, τον λαό σου». Κατόπιν άρχισε μια δέηση και να θυμάται όλο τον κόσμο. Αυτό είχε να προσφέρει στον κόσμο, αυτό έδινε, να μνημονεύει πολλά ονόματα κάθε ημέρα. Ύστερα άρχισε να μας λέει πώς πρέπει να ζούμε, τι χαρά είναι να προσευχόμαστε. Αφού είπαμε αρκετά, εξομολογηθήκαμε. Μας διάβασε συγχωρητική ευχή. Πάλι μας χάρισε πνευματικούς λόγους. Μας ευλόγησε και φύγαμε για τη μονή μας. Από τότε έγινε ο πνευματικός μου μέχρι την αναχώρησή του προς τον Κύριο. Τα νεανικά του χρόνια. Οι γονείς του ήταν ευσεβείς, με τη γνωστή μεγάλη ευλάβεια των Ρώσων του περασμένου αιώνος. Έλεγε για τη μητέρα του πως ήταν μια Αγία μητέρα. Πάντοτε προσευχόταν. Κάθε Τετάρτη και Παρασκευή δεν έτρωγε καθόλου. Ήταν δοσμένη όλη στην προσευχή και τα δάκρυα έτρεχαν πυκνά από τα μάτια της. Το χάρισμα των δακρύων είχε και αυτός. Τα δάκρυά του ήταν καθημερινή και συνεχή στροφή. Πίστευε πως τα δάκρυα είναι σημείο του Θείου ελέους και με αυτά πλένεται η ψυχή για να παραδοθεί στον πλάστη της. Από μικρός του άρεσε να επισκέπτεται τα μοναστήρια. Ανυπομονούσε πότε θα λάβει τη θεϊκή ευλογία για να αναχωρήσει και αυτός από τον κόσμο. Να έρθει κοντά στον Θεό, να προσεύχεται, γιατί τίποτα δεν θα το χαροποιούσε από τα μάταια, αλλά λαχταρούσε την αιωνιότητα των ουρανών και την ατελείωτη χαρά. Αφού έμαθε τα σχετικά γράμματα, η αγάπη του στην ψαλμοδία και τη μουσική τον έκανε σύντομα έναν τέλειο μουσικό. Πάντοτε πήγαινε στην εκκλησία και έψελνε και αυτό στη χοροδία, που σε λίγο ανέλαβε και τη διεύθυνσή της. Με την ευλογία των γονέων του αποφάσισε να επισκεφτεί τα Ιεροσόλυμα και το Άγιο Όρος. Ξεκίνησε μαζί με άλλους πιστούς, ο φιλόθεος νέος. Όταν έφτασαν στην Κωνσταντινούπολη, γνωρίστηκε με τον οικονόμο μοναχό του κελιού Μπουραζέρη. Ο οικονόμος του λέει: «Θέλεις να γίνεις μοναχός?» «Θέλω», απαντά. «Βάλε μετάνια και από σήμερα είσαι δόκιμος στη συνοδεία μας, του Αγίου Νικολάου». Με μεγάλη χαρά και δάκρυα ευχαριστίας παρακάλεσε να του δοθεί ευλογία να προσκυνήσει τους Αγίους τόπους. Μετά το προσκύνημά του ήρθε στο Άγιο Όρος και κατατάχθηκε στη συνοδεία του Μπουραζέρη. Μετά από 1 χρόνο έγινε μοναχός. Στα καρούλια του Αγίου Όρους, η αγάπη του για την ησυχία και ο πόθος της ασκήσεως τον αναγκάζει να αναχωρήσει από την καλή συνοδεία και να έρθει στο σκληρότερο τόπο του Αγίου Όρους, στα φρικτά καρούλια. Μέσα σε μια σπηλιά παρέμεινε περίπου μια 15ετία. Η άσκησή του ήταν μεγάλη και αδιάκοπη. Έκανε πάνω από 600 μετάνοιες κάθε νύχτα. Έτρωγε μια φορά στις 3 ημέρες και συχνά 1 φορά την εβδομάδα. Κάθε Σάββατο πήγαινε και κοινωνούσε στο ασκητήριο του Αγίου Γεωργίου. Αμέσως μετά κατέβαινε πάλι στη σπηλιά του. Η σπηλιά του ήταν στα θεμέλια του Αγίου Γεωργίου και σώζεται μέχρι σήμερα. Στον Άγιο Γεώργιο υπήρχε ένας πολύ σοφός, κατά κόσμον και κατά Θεόν γέροντας, τον οποίο αποκαλούσε διδάσκαλο. Του έδινε ο διδάσκαλός του κάθε μήνα ένα βιβλίο πατερικό. Επιστρέφοντάς το, θα έπρεπε να του πει το περιεχόμενό του και τι κατάλαβε. Αν δεν του τα έλεγε επακριβώς, δεν του το άλλαζε. Με αυτόν τον τρόπο τέλειωσε όλους τους πατέρες της Εκκλησίας μας. Τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο, τον Μέγα Βασίλειο, τον Άγιο Γρηγόριο τον Θεολόγο, τον Άγιο Σιμεών τον Νέο Θεολόγο και τους λοιπούς. Ιδιαίτερα αγαπούσε τον Άγιο Σιμεών. Όταν έγινε η επιστράτευση των Ρώσων μοναχών, στα 1917, είχε πάει να επισκεφτεί τη ρωσική σκήτη Θηβαΐδα.
Οι εκεί αντιπρόσωποι, όταν τον είδαν εξαϊλωμένο από την άσκηση, το ρώτησαν πού και πώς ζει. Τόσο ευλαβήθηκαν τον καρουλιώτη, σπηλαιώτη ασκητή, που τον άφησαν να συνεχίσει τον αγώνα του και με τις προσευχές του να τους βοηθήσει. Επέστρεψε αμέσως στο ασκητήριό του και δόθηκε περισσότερο τώρα στην άσκηση και την προσευχή για να αναπληρώσει και ενισχύσει και τους μαχόμενους αδερφούς. Από τους 700 περίπου που έφυγαν τότε, μόνο 2-3 επέστρεψαν. Ο ένας ήταν ο γέροντας Αθανάσιος, του κελιού του Τιμίου Σταυρού της Προβάτας, που ήταν αδερφικός φίλος του. Ο Θεός ευδόκησε να παραδώσει το πνεύμα του στα χέρια μου. Ο Παπατήχων μου οδηγόταν πολλά γι' αυτόν. Είχε πάντοτε την ωερά προσευχή. Έλεγε την ευχή νύχτα ημέρα, τόσο ώστε την φύλαγε και όταν μιλούσε και δεν τη διέκοπτε ούτε στον ύπνο του. Και τότε του ξέφευγε και έλεγε για τον εαυτό του. Και εγώ, παιδί μου, όταν κοιμάμαι, η καρδιά λέει την ευχή. Όταν λες την ευχή, μου έλεγε, η καρδιά σου να κολλά επάνω στην ευχή. Και παρίστανε με το δάχτυλό του επάνω στον τοίχο, όπως η κόλλα δένει τα πράγματα. Ασκητικοί αγώνες στην Καλιάγρα. Μετά από 15 χρόνια ασκητικών ιδρώτων, άφησε τα καρούλια και ήρθε στην περιοχή της Καλιάγρας. Εδώ είδε ένα όραμα, πως ήταν νύχτα Αναστάσεως και έψαλε όλη την αναστάσιμη ακολουθία με χαρά. Το επόμενο πρωί ήλθε ο πνευματικός του και του είπε να πάνε στο μοναστήρι του Σταυρονικήτα, που ανήκει η Καλύβη, να βάλει μετάνια για να γίνει παπάς. Έτσι και έγινε. Επειδή η καλύβα του δεν είχε εκκλησία, με πολύ πόθο και ευλάβεια ξεκίνησε να φτιάξει. Χρήματα δεν είχε καθόλου και αποφάσισε να πάει να ζητήσει ελεημοσύνη. Στον δρόμο που πήγαινε συνάντησε ένα μοναχό και του είπε τη σκέψη του, πως θέλει να φτιάξει εκκλησία του Τιμίου Σταυρού, αλλά χρήματα δεν έχει. Εξεπλάγει ο μοναχός, γιατί εκείνη την ημέρα είχε λάβει επιστολή και χρήματα να δώσει σε όποιον θέλει να φτιάξει εκκλησία. Η χαρά και η συγκίνησή του δεν μετριόταν. Αμέσως κάλεσε τεχνίτες και μετέτρεψε ένα μικρό κελί σε εκκλησία που την αγάπησε πολύ. Μεταρσίωση κατά τη Θεία Λειτουργία. Την ώρα της Θείας Λειτουργίας έφτανε να μεταρσιώνεται. Έμπαιρνε να βραδιάζει και το πρωί που είχε αρχίσει δεν είχε τελειώσει. Με πολλή ευλάβεια διάβαζε τις ευχές της Θείας Λειτουργίας, τις οποίες γνώριζε απ' έξω από την πολύχρονη και συνεχή τέλεσή της, όχι νοερός, ούτε μεγαλοφόνος, αλλά έτσι ώστε να ακούγονται στο αυτί του ιερέως. Όλος έξαρση την ώρα του χερουβικού και του καθαγιασμού. Έψαλε με αγγέλους τον ύμνο του στα ουράνια. Έβλεπε κατόπιν πως ήταν στην Αγία Τράπεζα και τελείωνε τη λειτουργία και δεν καταλάβαινε πως πέρασε η ώρα. Την Θεία Μετάληψη δεν περίμενε να βραδιάσει για να τη διαβάσει, αλλά τη διάβαζε από το μεσημέρι και όλη την ημέρα προετοιμαζόταν για τη Θεία Λειτουργία και Θεία Κοινωνία της επόμενης ημέρας. Έλεγε ότι ο πιστός πρέπει να προετοιμάζεται όλο το 24ωρο για να μπορεί να γίνει μέτοχος στο σώμα και αίμα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Κατά την προσκομιδή μνημόνευε επί ώρες όλα τα ονόματα που είχε και στο τέλος, ακουμπώντας τα με το χέρι, έλεγε ξανά «Μνήστητε, Κύριε, όλου κόσμου». Κάποτε, μετά τη μνημόνευση των πολλών ονομάτων, με ένα χαριτωμένο τρόπο, ακούμπησε το χέρι του σε αυτά, λέγοντας προς εμένα «Παιδί καρδιά σε όλο κόσμο». Όταν γέρασε πολύ και δεν μπορούσε να λειτουργήσει,
Πήγαινα και τον λειτουργούσα και του άφηνα άγιο άρτο και αυτός τον τεμάχιζε και κοινωνούσε κάθε ημέρα. Τα πρόσφορα ήθελε να γίνονται με ευλάβεια και προσευχή, να είναι καλά και ωραία, διότι με αυτά γινόταν το σώμα του Χριστού. Μου είχε υποδείξει να τα τρυπάμε στο μέσο της φραγίδος σε 5 μέρη, έτσι ώστε να μην πετάει φουσκάλα. Το ίδιο καλό ήθελε να είναι και τον άμα. Με μεγάλη απλότητα μου έλεγε πως οι άγγελοι, οι προφήτες, οι απόστολοι, οι ιεράρχες, οι μάρτυρες, οι όσιοι, οι ανάργυροι και πάντες οι Άγιοι είναι παρόντες καθώς τους μνημονεύουμε στην προσκομιδή και σε όλο τον κόσμο που τα ονόματά τους ώρες μνημόνευε έρχονταν βοηθοί. Πνευματικές συμβουλές. Οι συμβουλές του ήταν σταλαγματιές βιωμάτων της καρδιάς του. Για να βρεις καλό πνευματικό, έλεγε, πρέπει να κάνεις 3 ημέρες προσευχή και κατόπιν τι ο Θεός θα φωτίσει. Και στο δρόμο που θα πηγαίνεις να κάνεις προσευχή, να το φωτίσει ο Θεός, να σου πει λόγους καλούς. Πάντοτε να κάνεις ευχή πριν αρχίσεις κάθε δουλειά, να λες «Θεέ μου, δώσε μου δύναμη και φώτιση» και κατόπιν να αρχίζεις τη δουλειά σου και στο τέλος «Δόξα τω Θεώ». Πολύ μιλούσε για την ταπείνωση. Κάθε πρωί ο Θεός ευλογεί τους ανθρώπους με το ένα χέρι. Όταν βλέπει ταπεινό άνθρωπο, τον ευλογεί με τα 2 χέρια. Κάποτε τον επισκέφτηκε ένας μοναχός και του είπε πως δεν έχει κάνει τίποτα το κακό στη ζωή του. Διέκρινε όμως πως τα λόγια του έκρυβαν μεγάλη περηφάνεια και λυπήθηκε πολύ και το θεώρησε εξεπισμένο δαίμονα. «Δεν θέλω να βλέπω τέτοιον άνθρωπο», έλεγε. 1000 φορές να είχε πέσει σε αμαρτία παρά έτσι που είναι. «Αυτός είναι για την κόλαση, παιδί μου». Τότε μου διηγήθηκε ένα γεγονός από την πατρίδα του. Σε ένα γυναικείο μοναστήρι ήταν μια νέα μοναχή και φημιζόταν πολύ για την αρετή της. Η ηγουμένη είδε τότε ένα όραμα και άκουσε φωνή που της έλεγε «Αυτή τη μοναχή να την ταπεινώσεις». Η ηγουμένη απόρρισε γιατί την θεωρούσε ως την καλύτερη μοναχή της. Η νέα μοναχή είχε συνήθεια μετά την ακολουθία να μένει μόνη στο ναό. Στεκόταν μπροστά στην εικόνα της Παναγίας και έλεγε «Εγώ Παρθένος, εσύ Παρθένος, εσύ γέννησες, εγώ όχι». Και με τα λόγια της αυτά έδειχνε την υπερηφάνειά της. Σύντομα όμως ο Θεός της έδωσε πειρασμό, ώστε την έφερε σε μεγάλη ταπείνωση. Και τότε, γονατισμένη μπροστά στην εικόνα της Θεοτόκου, μετανοημένη, ταπεινωμένη, κάνοντας μετάνοιες και χύνοντας δάκρυα έλεγε πως είναι η αμαρτωλότερη του κόσμου. «Δάκρυα, παιδί μου, δάκρυα, αυτό θέλει ο Θεός». Η κόλαση έχει γεμίσει από ανθρώπους παρθένους υπερήφανους. Ταπεινό άνθρωπο θέλει ο Θεός. Η ταπείνωση του Παπατήχωνα ήταν τόση που όταν πήγαινε κανείς να εξομολογηθεί, μετά από την συγχωρετική ευχή, του έλεγε «Παιδί μου, κάνε ευχή και για μένα». Όταν ένας νέος αδιάφορος ήρθε στο Άγιο Όρος για περιοδεία, τον οδήγησα στην καλύβα του γέροντα. Αφού εξομολογήθηκα, θέλησε και αυτός να εξομολογηθεί. Μπαίνοντας στην εκκλησία, ξέσπασε σε δάκρυα και έπεσε στα πόδια του, παρακαλώντας τη συγχώρεση των πολλών του αμαρτιών. Ο Παπατήχων τόσο τον αγάπησε που του ζητούσε την ίδια εκείνη στιγμή να κάνει ευχή για αυτόν, να το συγχωρέσει ο Θεός, γιατί ο νέος είχε πολλά δάκρυα, ενώ ο ίδιος έλεγε δεν είχε. Αυτός που ποτέ δεν του έλειπαν και είχε ένα πανί που τα μάζευε και ήταν πάντα μουσκεμένο. Το πετραχύλι του και αυτό ήταν πάντα βρεγμένο
από τα καθημερινά του δάκρυα. Το φυλάω ως ακριβή ευλογία. Ακόμη και ο μεγάλος σταυρός, αν τον προσέξει κανείς, θα δει τα στίγματα των δακρύων του, που τα έχινε με τις φούχτες. Θεωρούσε πως με τα δάκρυα πλένουμε τα πόδια του Χριστού και με τις τρίχες της κεφαλής τα σκουπίζουμε. Επισκέπτεται τους Αγίους Τόπους. Κάποτε θέλησε να επισκεφθεί και πάλι τους Αγίους Τόπους. Είχε έλθει ένα ρωσικό πλοίο που πήγαινε στα Ιεροσόλυμα. Δεν είχε χρήματα και παρακάλεσε τον καπετάνιο να τον πάρει δωρεάν. Ο καπετάνιος πολύ τον ευλαβήθηκε και όχι μόνο τον πήρε, αλλά του έδωσε και χρήματα για να προσευχηθεί για αυτόν και να προσφέρει και στα ιερά προσκυνήματα. Όταν έφτασε εκεί, άρχισε να επισκέπτεται σαν ταπεινός προσκυνητής τους ναούς και τα μοναστήρια. Σε πολλά μέρη ήθελαν να τον κρατήσουν κοντά τους. Δεν ήξερε όμως αν αυτό ήταν θέλημα του Θεού. Όταν έμαθε πως σε κάποιο ασκητήριο ήταν ένας ενάρετος μοναχός, πήγε να το συμβουλευτεί. Στη σκέψη του 2 πράγματα υπήρχαν. Να μείνει στα Ιεροσόλυμα ή να επιστρέψει στο Άγιο Όρος. Την ώρα που χτυπούσε τη θύρα του ασκητή ακούει «Άγιον Όρος, Άγιον Όρος». Ακόμη δεν τον είχε δει. Τον παρακάλεσε να του ανοίξει, να πάρει την ευλογία του και να επιστρέψει, δίχως άλλο, στο περιβόλι της Παναγίας. Εδώ, εκτός από τους μοναχούς, ξαναβρήκε τους παλιούς του φίλους, τα άγρια ζώα της ερήμου, που τα αγαπούσε πολύ. Και αυτό το έμαθα όταν μια μέρα είχα πάει στην καλύβη του να μαζέψω λίγες ελιές που βρίσκονταν εκεί. Την ώρα που μάζευα, ήρθε κοντά μου να με δει και άκουσα ένα θόρυβο στο κελί του. Του είπα να κλείσει την πόρτα του και μου λέει «Εγώ αγαπώ, δεν είναι κακό, αυτό φίλος. Έρχεται να πάρει αυτό που θέλει και να φύγει. Θα ήταν καμιά αλεπού ή κανένα τσακάλι». Θαύμασα για την πολύ του αγιότητα. Η θαυματουργική εμφάνιση της Παναγίας. Τον κάθε επισκέπτη του τον θεωρούσε φίλο και απεσταλμένο από τον Θεό. Ό,τι του πρόσφερε το κρατούσε και αν δεν το είχε ανάγκη, το έδινε αμέσως σε άλλον. Ενώ δεν είχε τίποτε, θεωρούσε πλούσιο τον εαυτό του. «Εγώ πλούσιος, δόξα τω Θεώ», έλεγε. Το «δόξα τω Θεώ» του είχε συνέχεια στο στόμα του. Άντεχε πολύ στην νηστεία. Και κάποτε που είχα να πάω πολλές ημέρες, αντίκρισα το εξής θαυμαστό. Σε εποχή που δεν υπήρχαν δαμάσκηνα και άνθρωπος είχε ημέρες να τον επισκεφτεί, βλέπω στο κελί του πολλά από αυτά, φρέσκα και ωραία. Τον ρώτησα πού τα βρήκε. «Παιδί μου, άνθρωπος του Θεού», μου απάντησε. Πίστεψα πως άγγελος του τα πήγε. Τότε μου διηγήθηκε και ένα άλλο θαύμα που του είχε συμβεί στη Ρωσία. Ήταν από τη Σιβηρία και εκεί είχανε πολύ σιτάρι και το ψωμί τους ήταν άσπρο. Όταν περιόδευε τα ρωσικά μοναστήρια, έφτασε στη Μόσχα. Λίγο πιο έξω εκεί έτρωγαν μαύρο ψωμί που δεν μπορούσε να το φάει και για ημέρες ήταν νηστικός. Περνώντας έξω από ένα φούρνο, βλέπει μια γυναίκα να του δίνει ένα κάτασπρο ψωμί, ζεστό. Χρήματα δεν είχε και μπήκε μέσα στο φούρνο να την ευχαριστήσει. Ρώτησε το φούρναρι πού πήγε η γυναίκα που του έδωσε το ψωμί. Του απαντά πως καμία γυναίκα δεν βγήκε από το μαγαζί του. Όταν μάλιστα είδε το ψωμί στα χέρια του να αχνίζει και σε όλη την επαρχία τους να μην υπάρχει τέτοιο, έκθαμβος ένιωσε πως ήταν η Παναγία. Ξέσπασε σε δάκρυα συγκινήσεως και ο φούρναρης με ευλάβεια έλαβε λίγο από το ψωμί για ευλογία. Ευχαρίστησαν και οι 2 τη Θεοτόκο. Με το ψωμί αυτό πέρασε όλο τον υπόλοιπο καιρό που έλειπε από το σπίτι του. Το θαύμα αυτό τον έκανε να αποφασίσει τη μοναχική του αφιέρωση.
Έλεγε πάντα ο μακάριος γέροντας Παπατήχων πως ο ερημίτης έχει ευλογία να κρατά μόνο τα απαραίτητα χρήματα για τα 40 λίτουργα. Γύρω από την καλύβα του μπορεί να έχει 3 κλίματα για να παίρνει στα φύλλα, λίγες ελιές για το λάδι και ένα μικρό κήπο για τα λαχανικά του. Αυτά να του είναι αρκετά και να μην λησμονεί την ελεημοσύνη καθώς έκανε ο ίδιος. Αν καμιά φορά του περίσσευαν χρήματα, τα έστελνε σε ένα μπακάλι στις καριές λέγοντάς του «Παρακαλώ, κάνε αγάπη να πάρει ψωμί και να δώσει φτωχό άνθρωπο, αυτό που έχει ανάγκη». Η σωτηρία μου από τους κυνηγούς. Η αγάπη του ήταν τόσο μεγάλη, ώστε να αγαπάει και εμένα τον αμαρτωλό. Ήθελε να με κρατήσει κοντά του. «Ο Θεός θα σου δώσει απ' όλα», μου έλεγε συχνά. Τέλος, ήρθε και έμεινε κοντά του ο πατήρ Παΐσιος. Και εγώ πήρα ένα κελί στις καριές και έφτιαξε ένα εκκλησάκι που το αφιέρωσε στον Τίμιο Σταυρό. Ήθελα να ευχαριστήσω έτσι τον πνευματικό μου Παπατήχωνα και το γέροντα Αθανάσιο από το κελί της προβάτας που είχαν ναούς αφιερωμένους στον Τίμιο Σταυρό και να τους μνημονεύω για τα πνευματικά δώρα, τα ανεκτήμητα που μου χάρισαν. Κάποτε που είχα πάει να εξομολογηθώ και να του αφήσω λίγα τρόφιμα, συνέβη το εξής. Αφού εξομολογήθηκα και μου έδωσε τις τελευταίες συμβουλές, ξεκίνησα να φύγω. Είχε συνήθεια να με ξεπροβοδίζει λίγα βήματα έξω από το καλύβι του. Εκείνη την ημέρα όμως είχε πάρει μια ιδιαίτερη στάση. Είχε στα χέρια του τον σταυρό και συνέχεια με ευλογούσε. Περπατούσα το μονοπάτι και τον έβλεπα να συνεχίζει να με ευλογεί. Λίγο μόλις τον άφησαν τα μάτια μου και δεν φαινόταν από εκεί το καλύβι του, πέφτω σε ένα κυνηγό που είχε στραμμένη την κάνη του όπλου του πάνω μου και το χέρι του στη σκανδάλη. Με ένα επιφώνημα που ασυναίσθητα έβγαλα, με είδε ο κυνηγός και έπεσε κάτω ξερός από τον δρόμο του, γιατί σίγουρα θα με σκότωνε. Έχοντας στο νου μου τα τελευταία λόγια του γέροντος, στεκόμουν άφοβος μπροστά του. Τον ακούω να μου λέει «Κάποιος Άγιος σε βοήθησε», γιατί το δάχτυλό μου ήταν στη σκανδάλη. Ήμουν βέβαιος πως η ευλογία του γέροντος με έσωσε. Για το ίδιο με βεβαίωσαν και οι πατέρες της Μονής, όταν τους το διηγήθηκα. Ήταν ένα θαύμα. Την άλλη μέρα πήγα πάλι στο γέροντα να του το πω. Με σταύρωσε και λέει «Δόξα τω Θεώ, παιδί μου, ο Θεός βοήθησε», και γέμισε δάκρυα. Όταν έγινα ιερεύς και ήθελα να με πάρουν εφημέριο σε ένα γυναικείο μοναστήρι, όπου μόναζε η αδελφή μου, του το είπα και λυπήθηκε πολύ για τον κίνδυνο που υπήρχε. Μου λέει «Παιδί μου, είναι δύσκολο πολύ. Νέος άνθρωπος μέσα σε μοναστήρι με μοναχές. Δεν έχει ευλογία να βλέπει ο νέος τις μοναχές, ούτε να κοινωνούν από νέο ιερομόναχο». Μου ζήτησε τη διεύθυνση να τους γράψει αυτός. Του την έδωσα και με τα λίγα ελληνικά που ήξερε, τους έγραψε. Δεν έχει ευλογία να έχουν νέο ιερέα, μόνο πολύ γέρο. Όταν έλαβαν το γράμμα του, λυπήθηκαν και ζητούσαν να μάθουν τους μοναχικούς κανόνες. Ο πατήρ Αθανάσιος, που ήταν βιβλιοθηκάριος στη μονή μας, των Ιβύρων, και ήταν αρκετά σοφός και ενάρετος, τους έγραψε όλα τα σχετικά. Τότε κατάλαβαν πόσο δίκαιο είχε ο Παπατήχων. Όταν τους είπα πως δεν θα πάω, χάρηκε αφάνταστα. Μου διηγήθηκε πολλά περιστατικά. Νέοι ιεροί σε γυναικεία μοναστήρια είναι σκάνδαλο. Φωτιά και κόλαση είναι, έλεγε. Καλύτερα να πεθάνει νέος παπάς παρά να χαθεί. Ασθένειες και φάρμακα. Κάποτε αρρώστησε από ρευματισμούς και δεν μπορούσε να περπατήσει. Ο γιατρός του είπε πως πρέπει να πάει στον κόσμο να κάνει ιαματικά λουτρά θερμά. Επειδή δεν ήθελε να πηγαίνει στον κόσμο, σκέφτηκε το εξής.
Έφτιαξε μια μεγάλη λεκάνη εκεί στην έρημο και έκανε τα λουτρά. Έβραζε ρίγανη, την έριχνε στη λεκάνη και έτσι πλενόταν. Ο Θεός είδε την υπομονή του και τον έκανε καλά. Όταν κρύωνε, είχε σε ένα μπουκάλι ινόπνευμα με πιπεριές καυτερές και με αυτό έκανε μόνος του εντριβή. Μόνος του γιατρευόταν. Είχε βρει ένα ξύλο γυριστό και είχε δεμένο ένα σφουγγάρι και με αυτό έκανε εντριβές. Όταν το ρώτησα τι είναι, μου είπε «Αυτό δικό μου παραγιό». Του είχα πάει μερικά κινίνα και πότε τα χρησιμοποιούσε. Όταν του τέλειωσαν, έγραφε με το χαρακτηριστικό χαριτωμένο του ιδίωμα «Παρακαλώ, κάνετε αγάπη. Έχω ανάγκη πικρό κόκκινο φάρμακο». Εργόχειρο και προσευχή. Όταν ήταν στο κελί του Μπουραζέρι, όταν είχε μάθει ως εργόχειρο τον τρόπο του στυλβωτού χρυσώματος για την αγιογραφία, που ονομάζεται τσουκάνικο, ο κτύπος όμως για την κατασκευή του τον ανησυχούσε και το άφησε. Στα καρούλια ασχολήθηκε με την αγιογραφία. Είχε πάρει λίγα μαθήματα από έναν μοναχό. Με τον απλό τρόπο της αγιογραφίας έδινε στα πρόσωπα τη μορφή όπως την έβλεπε με τα μάτια της καρδιάς του. Τους πρωτόπλαστους, λόγου χάρη μεριτίδες στα πρόσωπα, καθώς και τους ασκητάς, απλούς και απέριτους. Αγιογραφούσε τόσο όσο για να βγάζει τα έξοδα, για να αγοράζει το παξιμάδι του. Στην Καψάλα ζούσε με τα χρήματα που του έστελνα προς μνημόνευση ονομάτων. Μου διηγόταν πως ο μοναχός πρέπει 1 ώρα δουλειά, 1 ώρα προσευχή. Και για τους χαιρετισμούς της Παναγίας, που ιδιαίτερα αγαπούσε, μου διηγήθηκε τι είχε συμβεί σε ένα ρωσικό μοναστήρι. Ήταν ένας μοναχός που έλεγε κάθε ημέρα 24 φορές τους χαιρετισμούς με τον εξής τρόπο. Όταν άκουγε το ρολόι να χτυπά την ώρα, αυτός άρχιζε. Οι ώρες ήταν το μέτρο του. Μάλιστα, με τόση ευλάβεια τους έλεγε κάθε φορά, σαν πρώτη φορά. Μια ημέρα, άκουσε φωνή από την εικόνα να του λέει «Χαίρε δούλε και σε εσένα χαίρε». Ο Παπατήχων διάβαζε και αυτός πολλές φορές την ημέρα τους χαιρετισμούς, με δάκρυα. Επίσης, διάβαζε κάθε ημέρα το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Αγαπούσε ιδιαίτερα την περικοπή της κρίσεως, το 13ο κεφάλαιο. Ήθελε να έχει το νου του πάντα σε εκείνο το κριτήριο. Είχε ανοίξει ο ίδιος, έχοντας συνεχή τη μνήμη θανάτου, τον τάφο του, για να το βλέπει συνεχώς και να κλαίει και να περιμένει με χαρά πότε θα το δεχτεί. Το όπλο του μέσα στην έρημο ήταν ο τίμιος σταυρός. Οι ληστές, έλεγε, έχουν το τουφέκι και το μαχαίρι. Εγώ, το Χριστό και το σταυρό. Την Κυριακή μου έλεγε, δεν πρέπει να δουλεύουμε, γιατί τον παλαιό καιρό που οι Ισραηλίτες τρέφονταν με το μάνα, κάθε ημέρα τους έστελνε ο Θεός, εκτός από την ημέρα την 7η. Ούτε ευλογούσε αυτούς που ήταν λέμαργοι, γιατί όσοι το φύλαγαν, τους χάλαγε, γινόταν σκουλίκια. Έτσι δεν έκαναν τίποτα άλλο, παρακάθοντας τις σκηνές τους, κυμνούσε τον Θεό. Ο ίδιος την είχε την Κυριακή, δοσμένη όλη στον Θεό. Ήθελε όταν λειτουργούσε, να μην τελειώνει τη λειτουργία σύντομα. Πολλές φορές ερχόταν ο Εσπερινός και λειτουργούσε ακόμα. Η συμφιλίωση των ιερωμένων. Κάποτε 2 γνωστοί ιερωμένοι είχαν παρεξηγηθεί. Παρόλο που δεν είχαν τίποτα το σοβαρό, ο Παπατήχων ήθελε να ακούσει το αγαπήσω μεν αλλήλους και να τους δει να ασπάζονται ο ένας τον άλλον για να χαρεί. Τους παρακάλεσε να κάνουν συλλήτουργο και να ψάλει αυτό στη λειτουργία. Στο τέλος είπε «Εγώ μεγάλη χαρά σήμερα που σεις 2 έχετε αγάπη. Δόξα τω Θεώ». Το δόξα τω Θεώ το είχε πάντοτε.
η αγάπη του προς τους επισκέπτες και η άδωρη φιλοξενία του. Τον καιρό εκείνο, για να επισκεφτεί κανείς το Άγιον Όρος ήταν δύσκολο λόγω των κακών συγκοινωνιών. Όσοι όμως θεοφιλείς άκουγαν για τον Παπατήχωνα, ήθελαν με κάθε τρόπο και μέσον να τον επισκεφτούν και να πάρουν την ευλογία του. Έτσι, από τους πολλούς λαϊκούς και κληρικούς που ενθυμούμε, ήταν και ένας κληρικός, ονόματι Πατήρ Ηλίας. Ήταν τότε στο Παρίσι για μετεκπαίδευση και γνώριζε και τη ρωσική γλώσσα. Είχε ακούσει για την πνευματικότητα του Παπατήχωνος και ήλθε να το γνωρίσει και να συνομιλήσει μαζί του. Είχε περάσει ώρα και βράδιασε. Ήταν πλέον αδύνατο να φύγουμε νύχτα από την καλύβη του. Ο Παπατήχων, με την πολλή αγάπη του και την απλότητά του, θέλησε να μας φιλοξενήσει. Αν και ως ασκητής δεν το συνήθιζε, μας έδωσε λοιπόν μια τριμμένη ψάθα που είχε και μας έβαλε μέσα στην εκκλησία για να ξεκουραστούμε τη νύχτα. Όμως η ψάθα ήταν γεμάτη από κοριούς και το λευκό πουκάμισο του πατρός Ηλία είχε γίνει κόκκινο από το αίμα τους. Παρόλα αυτή τη δοκιμασία, ο πατήρ Ηλίας δεν λυπήθηκε καθόλου, αλλά αντιθέτως ήταν πολύ χαρούμενος γιατί φιλοξενήθηκε στο κελί του Παπατήχωνος και άκουσε από τα αγιασμένα χείλη του λόγους πνευματικούς και πατρικές συμβουλές. Το Μέγα Σχήμα των Μοναχών το θεωρούσε κάτι το πολύ μεγάλο και άγιο. Δεν αρκεί απλά να το φέρουμε, αλλά και να έχουμε μία αγία ζωή. Στη Ρωσική Εκκλησία τρέφεται άπειρο σεβασμός στους μεγαλόσχημους μοναχούς. Το Μέγα Σχήμα αντικαθιστά τον άγγελο, τον τέλειο μοναχό, τον απαλλαγμένο από πάσα βιωτική μέριμνα. Είναι αυτός που ανέβηκε όλες τις αρετές, ζητά την αγγελική ζωή, μεριμνάτα του Θεού, πώς θα αρέσει μόνο στο Θεό, όχι στους ανθρώπους. Αυτό είναι το Μέγα Σχήμα. Κελί, εκκλησία, νηστεία, προσευχή αδιάλειπτος. Δεν δικαιολογείται ο μεγαλόσχημος να περιφέρεται δεξιά και αριστερά, ούτε να ασχολείται με τη διοίκηση. Στη Ρωσική Εκκλησία τον μεγαλόσχημο το θεωρούν άγιο. Λέγουν πως αν δουν τον Πατριάρχη, πρώτα θα βάλουν μετάνοια στο μεγαλόσχημο. Όχι πως το έχουμε εμείς, που το φορούν οι νέοι και καμαρώνουν. Αυτό είναι αμαρτία, έλεγε. Οι τελευταίες μέρες και η οσία κοίμησή του είχε αποκτήσει αρκετά πνευματικά και καλά τέκνα που τα συμβούλευε με αγάπη. Ξεχώριζαν γείτονες του ιερομόναχοι και μοναχοί. Τις τελευταίες του ημέρες, συγκεκριμένα 3 ημέρες πρώτου τέλους του, τον άφησαν οι δυνάμεις του. Εμείς πηγαίναμε και το βλέπαμε με τη σειρά. Ο πατήρ Βασίλειος, ο πατήρ Γρηγόριος, ο πατήρ Αθανάσιος, ο πατήρ Παύλος και ο πατήρ Παΐσιος φυσικά δεν τον άφηνε. Την πρώτη τελευταία ημέρα του συνέβη το εξής. Καθώς είπαμε κάθε ημέρα έβαζε στο Άγιο Ποτήριο τον Άγιο Άρτο μαζί με νάμα και κοινωνούσε ως ιερεύς, την ημέρα εκείνη δεν μπόρεσε να καταλύσει από τη μεγάλη του αδυναμία. Όταν έφτασα, μου είπε να καταλύσω, μα είχα φάει και δεν μπορούσα. Αργότερα ήρθε άλλος ιερεύς και κατέλυσε. Το γεγονός αυτό τον φόβησε και ήθελε να διακόψει τη Θεία Κοινωνία, γιατί είχε και τάση προς έμετο. Σκέφτηκα μήπως είναι κάποια παγίδα του σατανά, στημένη, να φύγει από τη ζωή, δίχως να έχει στο στόμα του το Χριστό, καθώς έλεγε. Τον παρακάλεσα να τον κοινωνήσω εγώ και δέχτηκε και χάρηκε πολύ. Το άλλο πρωί πηγαίνω και βλέπω και τον πατήρ Παΐσιο πολύ άρρωστο. Τους χαιρέτησα και τίμασα τα της Θείας Κοινωνίας, καθώς ήταν ξαπλωμένος στο ξύλινο κρεβάτι του, την ώρα που τον κοινωνούσα. Τον βλέπω, ως 3 πιθαμές, να είναι πάνω από το κρεβάτι του, σαν άγγελος να δοξάζει τον Θεό και να με ευχαριστεί. Το ίδιο βράδυ παρέδωσε το πνεύμα του. Λυπήθηκα πολύ που δεν ήμουν κοντά του
να ακούσω τις τελευταίες του λέξεις. Ήταν όμως εκεί ο πατήρ Παΐσιος και του είπε ο γέροντας πως ήταν συντροφιά με τον Άγιο Σέργιο που του είχε ιδιαίτερη ευλάβεια. Τη νύχτα όλη ήμουν σε λύπη που πλέον δεν θα τον έβλεπα ζωντανό. Στην πρωινή λειτουργία το μνημόνευσα με τους κοιμηθέντες. Ξημέρωσε και είχε σηκωθεί μεγάλη βροχή και ήταν αδύνατο να πάω. Μετά τη λειτουργία όμως σταμάτησε και λογιζόμουν πώς θα το βάζαμε στον τάφο που είχε ανοίξει μόνος του από χρόνια. Όταν συγκεντρωθήκαμε όλα του τα πνευματικά τέκνα, διαβάσαμε την νεκρόσιμη ακολουθία. Ο τάφος του ήταν στεγνός. Η γη είχε ελαφρύνει. Το χώμα, ενώ ήταν σκαμμένο από χρόνια, έπεφτε πάνω του σαν μπαμπάκι. Τον χαιρετήσαμε, παίρνοντας την ευχή του και αναχωρήσαμε. Ζήτησα ως ευλογία το πετραχύλι του και το σταυρό που με ευλογούσε. Η επιθυμία του ήταν να του κάνω σαρανταλίτουργο μετά την κοίμησή του. Αυτός θα παρακαλούσε τον Θεό και για μένα και θα ερχόταν να με επισκεφτεί αν θα έβρισκε έλεος από το Θεό. Και ό του θαύματος, στην τελευταία λειτουργία μου, με επισκέφτηκε. Ήλθε ψάλλοντας τον Αναστάσιμο κανόνα και μου λέει «Είμαι καλά, ευχαριστώ». Μόλις συνήλθα, θυμήθηκα την υπόσχεση που μου είχε δώσει. Τον ευχαρίστησα και δόξασα τον Θεό. Μετά την κοίμησή του, η αρετή του έγινε πιο γνωστή. Στη Ρωσία του έκαναν μνημόσυνα σε πολλές εκκλησίες. Ο Ρώσος Μητροπολίτης Νικόδημος εξέδωσε εγκύκλιο ζητώντας να γίνουν μνημόσυνα σε όλες τις εκκλησίες της επαρχίας. Όταν ο Μητροπολίτης αυτός επισκέφτηκε τον γέροντα, του ζήτησε να του διαβάσει συγχωρητική ευχή, γιατί ήταν ο πρώτος επίσκοπος της πατρίδας του που τον επισκεπτόταν. Τότε ο Μητροπολίτης πολύ τον ευλαβήθηκε και έπεσε στα πόδια του να του τα φιλήσει. Πολλοί που το γνώριζαν ή είχαν ακούσει γι' αυτόν έτρεξαν να πάρουν κάτι ως ευλογία, έστω λίγο χώμα από τον τάφο του. Ακόμα και οι άνθρωποι από τον κόσμο επέστρεψαν από το προσκύνημά του στο Άγιο Όρος, φέροντας λίγα λουλούδια, σαν φυλαχτό, από τον τάφο του Παπατήχωνα. Όταν ηγούμενος των μετεώρων τον επισκέφτηκε, πολύ τον αγάπησε και όταν πήγα να το λειτουργήσω, μου έδωσε τα ονόματά του, λέγοντάς μου «Καλός άνθρωπος, Άγιος, Χρυσός, να τον μνημονεύεις. Σήμερα βρίσκεται στο Άγιο Όρος». Και έναν αρχιμανδρίτη, όταν του τον πήγα στο κελί του και του είπα πως προορίζεται για δεσπότης, μου λέει «Να γίνει όπως ο Θεός θέλει». Σήμερα είναι επίσκοπος και δεν λησμονά τη συνάντησή του εκείνη με τον Άγιο Γέροντα. Μερικά χρόνια μετά την οσία κοίμησή του στο Βισμπάντεν της Γερμανίας, ο πατήρ Γεώργιος που σπούδασε στην Αθωνιάδα σχολή και είχε γνωρίσει από κοντά τον Παπατήχωνα, έκτισε από αγάπη σε αυτόν και εις ανάμνησή του και λίου του μια εκκλησία στο Ρούσες Χαΐμ προς τιμήν του Τιμίου Σταυρού. Αυτοί και πολλοί άλλοι φυλάγουν φωτογραφίες του και τις καλύτερες αναμνήσεις. Λίγα από αυτά που θυμόμουν ξαναπροσπάθησα να σημειώσω εδώ για όλους όσους τον αγάπησαν και θέλουν να το θυμούνται και όσους θέλουν να το γνωρίσουν. Το δαιμόνιο φοβάται το πετραχύλι του. Κάποτε, σε μια ομιλία του ηγουμένου της Ιεράς Μονής Σίμωνος Πέτρας Γέροντος Εμιλιανού, τη Μεγάλη Τεσσαρακοστή του 1987, στον Άγιο Δημήτριο της Θεσσαλονίκης, είχε συμβεί το εξής περιστατικό. Ήταν μια γυναίκα δαιμονισμένη και στο τέλος της ομιλίας του γέροντα άκουσα από τη δαιμονισμένη γυναίκα να βγάζει δαιμονικές κραυγές και να σπαρταρά από το δαιμόνιο. Ποτέ μου δεν είχα δει τέτοιο φαινόμενο. Κάθισα απέναντι και συλλογιζόμενος παρακολουθούσα πώς το δαιμόνιο ταλαιπωρεί τους ανθρώπους. Ήταν και άλλοι πολλοί, καθώς και πρωτοσύγγελος της Ιεράς Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης, ο οποίος με πολύ πόνο προς το πλάσμα του Θεού
πρόσφερε τις ταπεινές ευχές του, όπως ο παντοδύναμος Θεός λυπηθεί το πλάσμα του και δείξει το έλεος του και απαλλαγή από τη μάστιγα του δαίμονος. Όταν ήρθε η δική μου σειρά, την πλησίασα και τη σταύρωσα με τον τίμιο σταυρό, παρακινώντας την να κάνει το σταυρό της. Μα ήταν αδύνατο, αλλά ούτε μπορούσε να πει πως ο σταυρός είχε τίμιο ξύλο. Έλεγε πως αν το ομολογούσε, θα την πνίξει το δαιμόνιο. Εγώ είχα καταλάβει πως το δαιμόνιο είχε πιαστεί στα δίχτυα. Δεν έπαψα όμως να επικαλούμε το όνομα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Για μια στιγμή είχα κουραστεί και είχε περάσει και η ώρα. Ήταν πλέον πέρα της 12ης νυχτός. Η εκκλησία έπρεπε να είχε κλείσει. Το προηγούμενο βράδυ είχα δει τον Παπατήχωνα τον πνευματικό μου, που σε πολλές περιπτώσεις τον βλέπω, άλλοτε να με συμβουλεύει και άλλοτε να με παρηγορεί, όπως όταν ήταν στη ζωή, και αισθανόμουν ανάπαυση και αγαλίαση, θωρώντας την αγγελική του μορφή. Εκείνη τη στιγμή έρχεται ξανά στο νου μου και λέγω στη δαιμονισμένη: «Θα πάω στο σπίτι μου και από εκεί θα σε πολεμήσω. Και ξέρεις με ποιον?» «Ναι, με το πανί του Παπατήχωνα, δηλαδή με το πετραχύλι του». Δεν πρόλαβε να τελειώσει και το δαιμόνιο την έριξε κάτω, μπροστά στη λάρνακα του Αγίου Δημητρίου. Τότε της λέγω να πει το δαιμόνιο πως είναι το δέλιγμα. Το επαναλάβανα πολλές φορές και μόλις έβγαλε τη λέξη δέλιγμα, την άφησε ελεύθερη. Από εκεί που ήταν ταραγμένη και αφρισμένη, έγινε ήρεμη και σόφρον. Ευχαρίστησε τον Άγιο Δημήτριο και από εμάς ζήτησε να τη μνημονεύουμε και μαζί με το σύζυγό της πήγε στο σπίτι της. Αποσπάσματα επιστολών του Παπατήχωνα. Οι παρακάτω επιστολές του Παπατήχωνα καθρεφτίζουν την ωραιότητα της χαριτωμένης καρδιάς του, που μόνο να ευχαριστεί και να μνημονεύει γνώριζε, με την απλότητα, καλοσύνη και χάρη του. Εκτός της πρώτης επιστολής, που απευθύνεται στο μακαριστό ηγούμενο της Σιμωνόπετρας Χαράλαμπο, και τα δύο σημειώματα του γέροντος Αθανασίου του Ιβηρήτου προς τον Παπατήχωνα, οι υπόλοιπες επιστολές σημειώματα είναι γραφές του πατρός Τήχωνα προς τον πατέρα Αθανάσιο και φυλάγονταν από τον πατέρα Αγαθάγγελο, ο οποίος ήταν ο σύνδεσμος των δύο γερόντων, ως νεότερος και εντός εισαγωγικών ταχυδρόμος. Ο πατήρ Αθανάσιος ο Ιβηρήτης, 1885-1973, ήταν άνθρωπος μεγάλης σοφίας και αρετής. Μια βεβαιότητα είχε, ότι τα έργα του τον οδηγούν στην κόλαση. Μια ελπίδα, τον Κύριο και τη Θεοτόκο. Έγραφε «Ο Ιησούς με τη Μαρίαν, τα δύο αυτά πάντερπνα και γλυκύτατα ονόματα, ιδού ο παράδεισος. Η Μαρία συνεφιλίωσε τη γην με τον ουρανόν. Ω εσπλαχνική δέσποινα, ευδόκησον λοιπόν να μου χαρίσεις ένα σου και μόνο δάκρυ από τα χυθέντα εις το Γολγοθά, δια το γλυκί σου έαρα». Οι γραφές αυτές του πατρός Τήχωνα επιβεβαιώνουν τα όσα παραπάνω γράφτηκαν. Ο Παπατήχων υπήρξε μέγας ασκητής, ακτήμων, ταπεινός, απλός, άνθρωπος προσευχής, δακρύων, έχοντας διαρκή τη μνήμη του θανάτου. Πανασιολογιότατε, Άγιε καθηγούμενε Χαράλαμπε, θερμοτά τους εν Χριστώ ασπασμούς. Παρακαλούμε την πανωσιότητά σας και τους Αγίους προϊσταμένους, όπως εγκρίνετε την ταπεινή μου παράκληση και μας ειδοποιήσετε εγκαίρως, αν έχετε την καλή πρόθεση, για να συλλέξουμε τα αιτηθέντα χρήσιμα βιβλία ρωσικά, να τα στείλω με την ευλογία της Ιεράς Κοινότητος. Ελπίζω ο ταπεινός Τήχων να δεχτείτε την ταπεινή μου αυτή παράκληση, με τα αδερφικής εν Χριστώ αγάπης. Εύχομαι να διέλθετε εν ειρήνη τις Άγιες ημέρες, των μεγάλων εορτών και τη μεταναλλήλους αγάπη, το ευτυχέστερο των μοναχών. Ο ταπεινός πνευματικός Τήχων, Ρώσος ιερομόναχος και Λίο Τιμίου Σταυρού. Σεβαστέ πατέρα Αθανάση ευλόγησον. Πρωτήτερα ο πατήρ Αγαθάγγελος έφερε στο δικό μου σπίτι ένα νέον άνθρωπο, Τελώνη.
αυτός μένει στο δικό σας αρσενά. Λοιπόν, αν ο πατήρ Αγαθάγγελος δεν έχει καιρό, μπορείς να πεις στον τελώνη. Πιστεύω αυτός με τα χαράς θα κάμει υπακοή. Να του δώσεις πρόσφορα, νάμα. Αυτός θα τα φέρει στο δικό μου σπίτι. Εγώ είμαι πνευματικός του. Να γράψεις ονόματα του πατέρα, της μητέρας και όλο το συγγενό σου. Και εγώ θα μνημονεύω. Βοηθήστε με, γιατί δεν έχω παραγιό. Ο αμαρτωλός τείχων καλιάγρα. Να έχουμε αγάπη του Χριστού. Γλυκός ο παράδεισος, αλλά θέλει κόπο πολύ. Σεβαστέ παπά Αθανάσιε, Χριστός Ανέστη. Αυτός ο πατήρ Μαλέτιος έχει εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, αλλά δεν έχει ένα Ευαγγέλιο. Παρακαλώ να βοηθήσεις. Του είπα θα σου δώσει ο παπά Αθανάσιος. Αμαρτωλός τείχων καλιάγρα. Σεβαστέ πατέρα Αθανάσιε ευλόγησον. Ευχαριστώ. Έλαβα χαλβά και επιστολή. Ο δικός σου χαλβάς φωνάζει «Μνήστητη Κύριε πατρός Αθανασίου». Εσύ έχεις πολύ φόβο κολάσεως, αλλά πρέπει να έχεις στην καρδιά σου Ιησού Χριστό. Ύστερα ο φόβος θα φεύγει, γιατί όπου είναι Χριστός πάντοτε χαρά. Ο Χριστός είναι γλυκής. Τείχον αμαρτωλός. Σεβαστέ πατέρα Αθανάσιε ευλογείτε. Ο Χριστός και η Παναγία να μας ευλογήσει. Στεναχωρέθηκα λίγο, γιατί το Άγιο Πάσχα δεν έχω άσπρα ιερά. Λοιπόν, αν εσείς με οικονομήσετε θα χαρώ πολύ. Θα μου ζεστάνετε την καρδιά και θα σας μνημονεύω. Ο αμαρτωλός τείχον. Σεβαστέ πατέρα Αθανάσιε ευλόγησον. Παρακαλώ πάτερ μου να με οικονομήσεις παπαδιακά ιερά άσπρα για το Άγιο Πάσχα. Να γράψεις όλους τους δικούς σου συγγενείς να τους μνημονεύω. Πανί απλό, αλλά άσπρο. Θα γίνω όλος χαρά. Παρακαλώ. Ευλόγησον. Ο αμαρτωλός τείχον πνευματικός. Σεβαστέ πατέρα Αθανάσιε, ευλογείτε. Ο Χριστός και η Παναγία να μας ευλογίζει. Ευχαριστώ πολύ πάτερ μου, τα ιερά ωραία. Έλαβα τα καινούρια. Τώρα θα σας μνημονεύω. Μου ζεστάνατε την καρδιά. Εγώ, ένας ανάξιος για τέτοια ιερά, αλλά πιστεύω ότι μου τα έδωσε ο Χριστός και η Παναγία. Μετά από αυτό, η καρδιά λέει «Μνήστητη Κύριε, πατέρας και αδελφούς μονής Ιβύρων». Όλα ιερά καλά, μόνο τη ζώνη λησμόνης αναβάλουν. Παρακαλώ, στείλετε με πατέρα Αγαθάγγελο, ευλόγησον, ο αμαρτωλός τείχον. Αγαπητέ μου παπά μου ευλόγησον, σου έγραψα, ο δικός σου σταυρός πώς χάθηκε. Λοιπόν στεναχωρέθηκα και είπα, αν ο Θεός με βοηθήσει, να φτιάξω ένα μεγάλο σταυρό. Λοιπόν τώρα θέλω το δικό μου σταυρό να βάλετε στον τόπο εκείνο που ήταν πριν ο μεγάλος σταυρός. Καθαρίστε τον τόπο, πάρτε 3-4 στασίδια που δεν χρειάζεται ο τόπος εκείνος. Τα στασίδια έξω. Να βάλετε το Γολγοθά. Αν θα κάνετε υπακοή, θα γεμίσω χαρά. Αν δεν γίνεται, να τον πάρω πίσω να το στείλω στο μοναστήρι του Εσφυγμένου. Ο πάτερ ηγούμενος Αθανάσιος με τα χαράς θα πάρει το δικό μου σταυρό. Ευλόγησον, ο αμαρτωλός και ανάξιος παπατείχων. Σεβαστέ γέροντα τείχων, εγώ θα πεθάνω γρήγορα. Εσύ να μνημονεύεις σε μένα όσο ζεις για αγάπη Θεού. Έπειτα, άμα σε πάρει ο Θεός στον παράδεισο, να ζητήσεις σε μένα που θα είμαι στην κόλαση και να με βγάλεις. Βλέπε ψαλτήρι ρώσικο τι λέγει ο ψαλμός, 100, 400, στίχος 20. Ο Θεός κάνει το θέλημα σε εκείνους που τον αγαπούν. Και εγώ θα ευχαριστώ εις τους αιώνας εσένα. Αθανάσιος αμαρτωλός. Σεβαστέ πατέρα Αθανάσιε ευλογείτε. Μη μόνο εμείς φοβόμαστε την κόλαση. Όλοι οι Άγιοι Πατέρες είχαν φόβο. Γι' αυτό κοπίαζαν. Άλλοι από 1000 μετάνιες έβαζαν. Άλλοι χόρτα έτρωγαν. Άλλοι στυλίτες. Άλλοι σπηλιώτες. Άλλοι από 40 μέρες νήστευαν. Όλοι από το φόβον. Τώρα εμείς, όπως μπορούμε, ημέρα και νύχτα να κάνουμε ευχή, καλή του Χριστού και της Παναγίας. Χρειάζονται και δάκρυα. Ελεήμον ο Χριστός. Θα ελεήσει. Εμείς τώρα, σαν αδέρφια,
θα μνημονεύουμε αλλήλους πάντοτε. Είμαι τώρα αδύναμος, αλλά δόξα σοι ο Θεός. Ευλόγησον, ο αμαρτωλός Τύχων. Πάτερ Τύχων, ευλογείτε. Ευχή, με βγάλετε από την κόλαση. Αθανάσιος. Σεβαστέ παπά Αθανάσιε, να μη φοβάσαι. Ο Χριστός ελεήμουν. Σε μνημονεύω. Τύχων. Σεβαστέ πατέρα Αθανάσιε, ο Θεός γνωρίζει αν εγώ θα πεθάνω πριν. Παρακαλώ, να έρθεις να βάλεις το σώμα μου στον τάφο, να πάρεις και τον παπά Μάξιμο και τον παπά Μεθόδιο. Παρακαλώ με τα δακρύων. Έτσι θα γνωρίζω πόσο εσύ με αγαπάς. Κάνε αγάπη, πατέρα μου. Τύχων. Σεβαστέ πατέρα Αθανάσιε, ευλογείτε. Αυτή είναι η δόξα στον Άγιο Γολγοθά. Παρακαλώ να καθαρίσετε τα γράμματα καλά και να φτιάξετε 2 χαρτιά. Ένα να καρφώσετε στον Γολγοθά, να διαβάζουν οι πατέρες και ένα να στείλετε στο δικό μου σπίτι παρακαλώ. Αμαρτωλός Τύχων. Παρακάτω θα διαβάσουμε την προσευχή του Γολγοθά, χειρόγραφο του Παπατύχωνος. Άγιε Γολγοθά, Θύε Γολγοθά, παρακαλώ, πες μου, πόσες χιλιάδες, εκατομμύρια αμαρτωλούς ανθρώπους καθάρισες και έστειλες και γιόμισες στο γλυκό παράδεισο. Αμαρτωλοί, ελάτε εδώ, μην αργείτε. Ο Άγιος Γολγοθάς ανοιχτός, η Σταύρωση, ο Χριστός ελεήμων. Μας περιμένει να του λούσουμε τα πόδια. Μακάρι εμείς, αν μας αξιώσει ο Χριστός, με ταπείνωση, με φόβο Θεού, με θερμή καρδιά, με καυτά δάκρυα, να πλύνουμε τα Άγια πόδια του Χριστού και αν θελήσουμε, πολλές φορές, ύστερα ο Χριστός θα πλύνει τις αμαρτίες μας και θα γίνει καθαρή η ψυχή μας και θα ανοίξει τον γλυκό του παράδεισο και εμείς με τα χαράς θα πάμε στο γλυκό παράδεισο γιατί ο Χριστός και η Παναγία και οι Άγιοι πάντες μας περιμένουν και μαζί με αρχαγγέλους και αγγέλους, χερουβίμ και σεραφίμ, θα δοξολογούμε την Αγία Τριάδα στους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Αμαρτωλός Τύχων, κλειδί του παραδείσου, τα καυτά δάκρυα. Το 1972, ο μακαριστός Μητροπολίτης Χαλκίδος Νικόλαος με αγάπη κατέγραψε τις διηγήσεις του πατρός Παϊσίου για τον Παπατύχωνα και τις δημοσίευσε. Το 1981 το βιβλιαράκι αυτό επανεκδόθηκε. Σήμερα και τα 2 είναι εξαντλημένα. Φανέρωμα της αγάπης των φιλαρέτων ανθρώπων που διψούν για τέτοια δροσερά αναγνώσματα. Η έκδοση αυτή έρχεται να προσφέρει τις αναμνήσεις του ιερομονάχου Αγαθαγγέλου από το κελί του Τιμίου Σταυρού Καριών, πρώην Ιβηρήτου, που το γνώρισε από κοντά, από το 1960, σε ηλικία 18 ετών. Με αξιοζήλευτη απλότητα και λιτότητα καταγράφει τις ιερές ενθυμίσεις του από τις συναντήσεις του με τον πνευματικό του Παπατύχωνα, τον οποίο αγάπησε ένθερμα. Μας παρουσιάζονται στοιχεία άγνωστα της ζωής του από τα Ιεροσόλυμα, του Μπουραζέρι, τα Κατουνάκια και την Καψάλα, τους τόπους διαμονής του γέροντος. Ανέκδοτες φωτογραφίες στολίζουν την αφιλόδοξη έκδοση. Ευγενική η προσφορά του πατρός Αγαθαγγέλου και επενετός ο κόπος του. Η ευχή του Αγίου Γέροντος ας μας συνοδεύει πάντοτε.